Έλα, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Ναι, Ολυμπιακός, ο Ιγνάτης, είμαι από Εύωσμο. Α, ο Ιγνάτιος. Ναι. Λοιπόν, για να βάλουμε λίγο τα πράγματα, επειδή εμείς είμαστε και ντόπιοι, δεν είμαστε του στόλου. Του στόλου δεν είμαστε. Είμαστε γέρημα τρέμα εδώ. Θα ξεκινήσω λίγο με το φίλο δεξιά και τον Παοξή. Για πες μου ρε φίλε, τι έγινε στην Αλαμάνα, γιατί να μάθουμε κι εμείς επειδή δεν ξέρουμε. Πάνε ρώτα αυτούς που τρέχαν στα χωράφια. Όχι, να ρωτήσεις εμένα. Πάνε ρώτα αυτούς που τρέχαν στα χωράφια πανικόβλητοι. Αυτούς πάνε να ρωτήσεις. Κάποτε πιτσιρικάδες. Τι διαβάζεις, πρωταθλητή. Πιτσιρικάδες παίζανε. Πρωταθλητή διαβάζεις. Ή βλέπεις τον άλλον εκεί το φλάκα, το μαλλιά, στο κανάλι του Πειραιά. Αυτά μπορεί να τα λες τα παιδιά. Τι να μας πεις τώρα, βρε. Ποιος Ολυμπιακός. Δώσ' μας εδώ να πει 5.000 εισιτήρια στο Πούργονα. Στην Αλαμάνα τι έγινε, γιατί λένε για την Αλαμάνα. Φάγανε ένα μάτια. Αλαμάνα, να σου πω τι έγινε. Να ακούσουμε και την άλλη άποψη. Να σου πω Κώστα τι έγινε. Να ακούσουμε. Στην Αλαμάνα όταν είχαν συναντηθεί τα Πούλμαν, οι κύριοι τρέχανε και τους γλιτώσανε τα μάτ. Αυτό έγινε. Εγώ δεν ήμουν. Αυτό έγινε, ναι. Ρώτησε κανένα παλιό όμως να σου πει, γιατί αυτός δεν ήταν, αυτός ακουστά το έχει και ο ένας από τον άλλο το μεταφέρει και λέει ό,τι θέλει να είναι. Τώρα για το φίλο, εγώ με τον Ηρακλή δεν έχω τίποτα, αλλά φίλε, είδες εσύ ο παδούς του Ολυμπιακού να τους σερβίρουνε πίτσες. Του Παναθηναϊκού. Του Παναθηναϊκού είπα, δεν είπα του Ολυμπιακού. Του Παναθηναϊκού. Δεν μου λες γιατί όταν συλλαμβάνουν ένα παδό του Ολυμπιακού δεν μένει την ίδια μέρα ελεύθερος. Τι κάνει? Δεν μένει την ίδια μέρα ελεύθερος. Ρε φίλε, δεν ξέρεις τώρα. Εσάς δεν σας δίνουν δεν ξέρω εγώ. Σας δίνουν σάντουιτς. Δεν ξέρω εγώ. Ρώτησε το Λαβρέντη να σε πει για τον Ολυμπιακό, ρώτησε να σε πει ο Λαβρέντης. Καλά, εγώ ξέρω. Άμα σε ρώτησε το Λαβρέντη να σου πει, τι να σου πει. Τι να με πει ο Λαβρέντης. Αλλά τώρα ο φίλος ο Παοξής εκεί πέρα, πες εντάξει, εγώ σέβομαι το Παδηλίκι, εντάξει. Μέσα στην πόλη είναι. Εσύ που είσαι, εκτός πόλης. Εγώ επειδή είμαι μες στην πόλη και τα ζω. Από τον Εύωσμο είναι αυτό. Ποιος είναι? Από τον Εύωσμο. Ο Ιγνάτης. Μια ομάδα οπαδικά που υπάρχει. Από τα καμίνια είναι. Ναι. Εντάξει, μπορεί να μην έχει τίτλους που έχεις εσύ μέσα στην πόλη, αλλά οπαδικά δεν την πιάνεις, είναι μόνο ο Άρης. Αυτή είναι σήμερα. Εσύ είσαι από τον Εύωσμο και Ολυμπιακός. Εγώ ξέρεις από πού είμαι? Κοίταξε να σου πω κάτι. Από τα καμίνια, από το Καβατερώνα. Εμένα με έχεις κρυφό όνειρο. Εμένα με έχεις κρυφό όνειρο και οπαδικά και παικτικά. Η καψούρα σου είμαι εγώ. 23 χρόνια σε έκανα σεξ, σε παρέλεικα. 23 χρόνια με είχες, εγώ σε έχω 14 σε παρέλεισα να πήγα αλλού. Θα έρθει και η σειρά μου πάλι. Εντάξει, σε γουστάρω. Όταν θα πας 14 χρόνια πίσω από τώρα, που δεν θα σε μιλήσω έτσι, 14 χρόνια θα πας πίσω από σήμερα. Εσύ γιατί δεν πας 37 πίσω? Και μετά θα πιάσεις τα 23 χρόνια. Εσύ γιατί δεν πας 37 πίσω? Αλλά θα σου πω και κάτι άλλο. Όχι, να με πεις αυτό. Γιατί δεν πας 37 πίσω? Γιατί δεν πάω 14? Πάνε εσύ 37. Δεν θέλεις να μεγαλώσεις και να συγκριθείς μαζί μου. Τι να συγκριθώ με ψανίπαρτους? Με ψανίπαρτους? Και ποτέ δεν θα με μοιάσεις. Με ομάδα του δημοσίου? Ομάδα του δημοσίου. Πλάκα μας κάνεις τώρα. Άκουγα να τελειώνει αυτό το παραμύθι. Η ομάδα του δημοσίου είσαι εσύ, φίλε μου, κατάλαβες? Το άρθρο 44 έγινε για σένα. Ποιο άρθρο 44? Έγινε. Αυτός τα έχει μπερδέψει όλα. Το έκανες στο μπάσκα, άκου να σε πω αυτό τώρα, γιατί στα παιδάκια δεν μιλάς. Τα έχει μπερδέψει όλα. Από αυτά που λέω είναι ανακρίβειες, αυτό που κλείσε με κατευθείαν. Ποιο άρθρο 44? Το άρθρο 44 έγινε για σένα, ήταν 43 στο μπάσκετ. Σε χαρίζουμε 5,5 δισεκατομμύρια χρέη. Στο καπάκι μπαίνει ο Άρης με 2.600 και Τσόντα Ηρακλής με 1.100. Λοιπόν, σε κάνουνε γήπεδο δωρεάν. Δεν μπορείς να το συντηρήσεις. Με 5 στρέμματα οικόπεδο και 95 στρέμματα του μετοχικού ταμείου στρατού. Άκουδο τώρα. Λοιπόν, έχεις πάρει επιχορηγήσεις όλο με κρατικές διαφημίσεις. Εσύ τι έχεις να πεις τη φανέλα? Δεν μπορούσες να πληρώσεις και το ρεύμα, έχεις κομμένο το ρεύμα στην Πηλαία, στο πληρώνει η νομαρχία, η νομαρχία του Θεσσαλονίκη στο Ψωμιάδη. Τάκα ρε μας κάνεις τώρα. Τι είναι αυτά που λες? Πάλι Πετραλιά σε δίνει 1.000.000 ευρώ για αναμόρφωση υποτίθεται της θύρας 4 και συντηρήσει όλο με κονδύλια εδώ και 17 χρόνια του κράτους. Εάν με πεις μια κρατική διαφήμιση που να έχει ο Ολυμπιακός στη φανέλα του, εγώ σε δίνω το δικαίωμα δημόσια να με πεις ό,τι θέλεις. Το Καραϊσκάκι, ποιος το κάνει το Καραϊσκάκι? Είναι νίκιο. Ποιος το κάνει το Καραϊσκάκι?
Ποιος το έκανε το Καραϊσκάκι, πες μου να. Έχει νοικιασμένο. Πες μου ποιος έκανε το Καραϊσκάκι. Ενοικιαστής είναι. Ενοικιαστής. Δεν είναι ιδιοκτήτης. Εσύ ρε φίλε χρωστάς καθόλου, χρωστάς. Ορίστε. Χρωστάς καθόλου εσύ. Εγώ. Ναι, χρωστάω. Πόσα χρωστάς. Κοίταξε, ο Κόκαλης έχει κάνει ένα κόλπο. Είναι ο Ολυμπιακός ΑΕ. Ναι, ο Κόκαλης έπρεπε να είναι μέσα στη φυλακή. Κάτσε λίγο να ακούσω. Κάτσε λίγο να ακούσω. Τώρα κάτι. Ναι, συγγνώμη. Επειδή θα τους διαγράψουν πάλι τα χρέη, τα 50 δις που χρωστάνε και έχουν πει όλοι στο κόλπο, γι' αυτό κάνουνε. Το έχει κάνει και ο Κόκαλης, αυτό έχει κάνει τη Θρύος ΑΕ με πλεόνασμα και την Ολυμπιακός ΑΕ με παθητικό. Έτσι δεν είναι, Κώστα? Και επειδή θα διαγράψουν του ΠΑΟΚ τα 50 δις τα χρέη, γι' αυτό το κάνουν και το κόλπο όλες οι ομάδες για να πούνε, σου λέει, να χαθούν. Πλην του Ηρακλή. Που πληρώνει μόνο ο Ηρακλής. Πλην του βλάκα του Ηρακλή. Λέω που πληρώνει μόνο ο Ηρακλής. Του βλάκα. Από όλες τις ομάδες όλους ανάφερες κανένας δεν πληρώνει. Ναι, πλήρωσε. Σιγά πληρώνει ο Ρέμος. Όχι, ναι, πληρώνει ο Ηρακλής. Ο Ηρακλής πλήρωσε και ο Άρης πλήρωσε. Τι πλήρωσε, ρε? Ο Άρης τα πλήρωσε. Στο 44 ήταν, ρε, πλάκα μας κάνει. Η ομάδα που δεν έχει πληρώσει ποτέ έχει πει σε 15 ρυθμίσεις, ζεις με κρατικά κονδύλια και η ομάδα του δημοσίου, είσαι εσύ, είναι ο ΤΑΒ. Και έχεις και ο Τριανταφυλόπουλος, αν θυμάσαι, η ομάδα που κυνηγούσε τον Ολυμπιακό να βγάλει για στημένα παιχνίδια, κρατήσατε τότε που είχε πει από το τηλέφωνο ένας το Εγάλεο και ο Ολυμπιακός και όλοι δεν πανά, αλλά στημένα παιχνίδια δικά σου του Παναθηναϊκού και της ΑΕΚ έβγαζε. Δεν βγήκε κανένα στημένο παιχνίδι του Ολυμπιακού. Για να θυμόμαστε και για να ξέρουμε μερικά πράγματα. Ναι, αυτά, καλό βράδυ. Επόμενη, ναι. Έλα να το δοκιμάσεις, φίλε, έλα να το δοκιμάσεις. Άμα θέλει να το δοκιμάσει.